παρουσιάζουμε απόψε εδώ στον Άθλιο μια πρωτοποριακή μελέτη, μια καινοτόμα μελέτη για όλα τα ορεινά χωριά της Αργολίδας. Πρόκειται για μια μελέτη η οποία φιλοδοξούμε να αποτελέσει υπόδειγμα για όλες τις ορεινές περιοχές της χώρας. Τη μελέτη αυτή χρηματοδότησε το Πράσινο Ταμείο μετά από δικό μου αίτημα και στην πραγματικότητα διαμορφώνει το αναπτυξιακό πρότυπο όλης της ορεινής Αργολίδας για τα επόμενα 10 χρόνια. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι για πρώτη φορά όλα τα χωριά της ορεινής Αργολίδας έχουν μπροστά τους τον οδικό χάρτη ανάπτυξης κοινωνικής, οικονομικής, αγροτικής, κτηνοτροφικής, αγροτουριστικής, έναν οδικό χάρτη ο οποίος διαμορφώνει ένα αισιόδοξο μέλλον που δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας και κρατά τους κατοίκους στα χωριά. Φιλοδοξούμε αυτή η μελέτη, η οποία έτσι κι αλλιώς είναι ενταγμένη στα νέα χρηματοδοτικά σχήματα, να αποτελέσει ένα πρότυπο με βάση το οποίο πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδας θα διαμορφώσουν αντίστοιχες προτάσεις, έτσι ώστε να μπορούν να χρηματοδοτηθούν και από τα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα, αλλά και από ανταγωνιστικά προγράμματα της υπόλοιπης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι καλό επίσης το γεγονός πως η συγκεκριμένη μελέτη δεν έγινε μέσα στο γραφείο από μελετητές κλεισμένους σε 4 τείχους ενός δωματίου. Έχουν γίνει δεκάδες συναντήσεις με τους ίδιους τους κατοίκους των χωριών, τους οποίους αφορά η μελέτη. Κατά συνέπεια είναι προτάσεις που έχουν γεννηθεί από την ίδια την κοινωνία, από τους ίδιους τους κατοίκους. Και αυτό είναι η καλύτερη διασφάλιση ότι οι προτάσεις αυτές είναι ρεαλιστικές. Το σύνολο των προτάσεων αθροίζεται σε ένα ποσό της τάξης των περίπου 20 εκατομμυρίων ευρώ, κατανεμημένο ανακριματοδοτική πηγή και με ιεράρχηση χρονική και ταυτόχρονα ιεράρχηση υποβολής των δοκιμάτων. Έτσι λοιπόν, η ορεινή Αργολίδα είναι έτοιμη για πρώτη φορά, μοναδική από όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, να καταθέσει προτάσεις σε όλα τα χρηματοδοτικά σχήματα για την επόμενη προγραμματική περίοδο.